αγαπάς, αγαπώ, Παναγιά μου εγώ. Εξαιρετική εμφάνιση, συγχαρητήρια. Α, ναι, σ' αρέσει αυτή, πάρα. Επειδή είπαν οι κριτές. Επειδή είσαι, το είδα από κοντά. Σίγουρα. Την απείλαψες την εμφάνιση σου. Όχι, να σου πω την αλήθεια, την απείλαυσε, διότι είχα πάρα πολύ άγχος. Δεν ξέρω, με όλο αυτό που είχε γίνει την προηγούμενη φορά και πώς θα είμαι μπροστά στην κριτική επιτροπή, μου έβγαλε λίγο άγχος. Τα σχόλια πώς τα άκουσες τους κριτές? Λουσάτα. Νομίζω λίγο πιο καμουφλαρισμένα. Ο κύριος Φασουλής ήταν λίγο στην αρχή χμηρός, αλλά μετά το γύρισε. Με τι βαθμό θα έδινες τον εαυτό σου? Ναι. Δεν νομίζω ότι είμαι εδώ πέρα για να δω την βαθμολογία. Είμαι εδώ πέρα για να διασκεδάσω τον κόσμο και να περάσουμε ωραία. Ωραία. Ο Λέκης Γαβαλάς είπε ότι αυτό που είδε, το θέαμα του Τρίφωνα, ήταν kitsch. Συμφωνείς? Με μια λέξη καρά μπροστά. Πάντως και ο συμπέκτης ο Τάσος Οξιάρχος, τι πήρε την απάντηση του από τον κύριο Φασουλή, γιατί και αυτόν τον είπανε καρά kitsch σήμερα για το πουκάμισο? Δεν θα έλεγα ποτέ κάτι για κάποιον τόσο υποτιμητικά. Δηλαδή, πρέπει λίγο να σεβόμαστε και τους ανθρώπους που είναι πριν από εμάς και να σεβόμαστε και τους ανθρώπους που κάνουν και μια δουλειά. Γιατί εμένα η δουλειά μου είναι το styling, η μόδα, τα μαλλιά. Για τη δική μου αισθητική, όλο αυτό δεν μου ταιριάζει. Η Δέσποινα Βανδύ πήγε να σου απαντήσει λέγοντας ότι πήρες βάρνα όλες τις εκπομπές, κάτι το οποίο δεν αρέσει. Εμείς σε ακολουθήσαμε και σε ρωτάγαμε συνέχεια. Και της το απάντησε. Και αυτό που μου είπε, αλλά να πω ότι είχα και άπειρα μηνύματα στο Instagram και να ευχαριστήσω τον κόσμο που μου στέλνανε μηνύματα. Σε παρακαλούμε, Τρίφωνα, μην φύγεις από το show. Και να φανταστούμε ότι έγινε, γιατί σε βλέπουμε στο τρίτο live. Οπότε το ραντεβού με τον κύριο Γογλώνη πήγε καλά και συνεχίζει κανονικότητα στο παιχνίδι. Ναι, θα συνεχίσω. Δεν χτύπησα το χέρι στο τραπέζι. Ούτε είχε πάρει το μαστίγιο στη συνάντηση. Ούτε είχα πάρει το μαστίγιο στη συνάντηση. Αλλά είπα κάποια πράγματα, ότι αν δεν είμαι εδώ πέρα και με τους δικούς μου όρους να μπορώ να με σέβονται. Δηλαδή αυτό το πράγμα δεν ήταν κριτική τότε, ήταν κάτι, δεν ήταν σεβασμός στο πρόσωπό μου. Εάν στο επόμενο live γίνει πάλι το ίδιο, τότε θα φύγεις χωρίς κάποια κουβέντα? Αυτό είναι το μόνο σίγουρο, όταν αρχίζουν και σου προσβάλλουν την προσωπικότητα, είναι το μόνο σίγουρο. Πως εμείς οι δυο ταιριά.